Στα 3 προηγούμενα βίντεο του Κογνώσκο Team για την τουρκοκρατούμενη Ελλάδα, μιλήσαμε για το πλήθος επαναστάσεων που έγιναν κατά των Οθωμανών κατακτητών. Τα link μπορείτε να τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Πλέον έχουμε φτάσει στο 1770, περίπου 20 χρόνια πριν από τη Γαλλική Επανάσταση του 1789 και περίπου 50 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Όπως είχαμε αναφέρει στο προηγούμενο βίντεο, η ρωσική προπαγάνδα στις περιοχές που ζούσαν Έλληνες ήταν μεγάλη και με προφητείες όπως του Αγαθάγγελου, η ρωσική αυτοκρατορία προσπαθούσε να πείσει τους Έλληνες ότι η απελευθέρωσή τους μπορούσε να γίνει πραγματικότητα μόνο μέσω της βοήθειας του ξανθού γένους, δηλαδή των Ρώσων. Φυσικά, ο πραγματικός στόχος των Ρώσων ήταν η ανασύσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας με αυτούς κυρίαρχους και ο έλεγχος τόσο ολόκληρης Μαύρης Θάλασσας όσο και των στενών και του Αιγαίου. Από πολλούς, τα ορλοφικά χαρακτηρίζονται ως η πρώτη Ελληνική Επανάσταση, γιατί υποστηρίζουν ότι είναι η πρώτη οργανωμένη και όχι τοπική επανάσταση. Αυτό φυσικά δεν ισχύει, αφού όπως αναφέραμε και σε προηγούμενα βίντεο, και άλλες φορές επαναστάτησαν ταυτόχρονα πολλές περιοχές της Ελλάδος, ενώ όπως θα δούμε και παρακάτω, η εξέγερση των ορλοφικών μόνο καλά οργανωμένη δεν ήταν. Τα ορλοφικά πήραν το όνομά τους από δύο αδέρφια, τον Αλέξιο και τον Θεόδωρο Ορλόφ, δύο Ρώσους που έπαιξαν σημαντικό ρόλο στον Ρωσοτουρκικό πόλεμο του 1768 με 1774 και ξεσήκωσαν τους Έλληνες Πελοποννήσου, της στερεάς Ελλάδος και της Ηπείρου. Την εποχή εκείνη στο θρόνο της Ρωσικής Αυτοκρατορίας ήταν η Εκατερίνη η δεύτερη. Ο Γρηγόριος Ορλόφ υπήρξε εραστής της Εκατερίνης και μάλιστα λέγεται ότι δολοφόνησε με τα ίδια του τα χέρια το σύζυγό της Πέτρο Τρίτο. Ο Γρηγόριος θα διοριστεί διοικητής του πυροβολικού και θα είναι αυτός που θα πείσει την Εκατερίνη να προκαλέσουν εξέγερση των Ελλήνων στον ελλαδικό χώρο. Στην οργάνωση της μεγάλης αυτής εξαρτίας έπαιξε ρόλο και ο Γεώργιος Παπαζόλης από τη Μακεδονία, που θα στείλει ανθρώπους να οργώσουν την υπηρετική Ελλάδα από την Πελοπόννησο μέχρι την Ήπειρο και να δώσουν υποσχέσεις σωτηρίας και απελευθερώσεως στους ελληνικούς πληθυσμούς εξ ονόματος της Εκατερίνης. Ο Παπαζόλης προσπάθησε να στρατολογήσει εθελοντές και από τη Μακεδονία, όμως οι προσπάθειές του απέτυχαν, καθώς οι απεσταλμένοι του έγιναν αντιληπτοί. Στην Επανάσταση δέχτηκαν να πάρουν μέρος όλες οι κοινωνικές τάξεις, λαϊκοί, ιερείς και προύχοντες, οι οποίοι άκουσαν τα λόγια των απεσταλμένων με μεγάλη χαρά. Ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος ξέσπασε στις 30 Σεπτεμβρίου του 1768. Οι Τούρκοι έβλεπαν τους Έλληνες να προετοιμάζονται να εξεγερθούν και ξεκίνησαν αμέσως διώξεις και σφαγές. Μεταξύ των εκτελεστέντων ήταν και ο Μητροπολίτης Λακεδαιμονίας Ανανίας Λαμπαδάρης, ο οποίος έπαιξε κέριο ρόλο στην προετοιμασία του ξεσηκωμού. Τα εγκλήματα των Οθωμανών συνεχίστηκαν μέχρι και το 1770, όπου στις 28 Φεβρουαρίου, προς χαρά των Ελλήνων, ο ρωσικός στόλος με επικεφαλή στο Θεόδωρο Ορλόφ κατέφτασε στη Λακωνία. Οι μανιάτες που πρωτοστάτησαν έπεισαν γρήγορα τον Ορλόφ και τους οπλαρχηγούς τους να ξεκινήσουν άμεσα για να καταλάβουν την Κορώνη, ένα πολύ σημαντικό οχυρό της Μεσσηνίας. Η μεγάλη εκστρατεία είχε μόλις ξεκινήσει. Μερικοί Έλληνες με τους Ρώσους ξεκίνησαν για την Κορώνη και άρχισαν να καταλαμβάνουν το ένα χωριό μετά το άλλο, χωρίς μάχες, μέχρι που κατέλαβαν και την Καλαμάτα. Από εκεί, ένα σώμα στρατού έφτασε μέχρι την Κυπαρισία και Έλληνες και Ρώσοι επιτίθονταν σε τουρκικά χωριά και έσφαζαν αδιακρίτως. Ένα άλλο σώμα στρατού πήγε από την Καλαμάτα προς τα ανατολικά για να καταλάβει τη Σπάρτη. Αφού οι μανιάτες κατέλαβαν το Μιστρά, έσφαξαν 400 Τούρκους ανάμεσά τους και βρέφη και άρπαξαν πολλά λάφυρα. Η κατάληψη της Σπάρτης λίγο μετά γέμισε ενθουσιασμό τους Έλληνες που ένιωθαν επιτέλους ότι η απελευθέρωση ήταν κοντά. Ο ελληνισμός από εκείνο το σημείο άρχισε να ξεσηκώνεται παντού. Οι Κρητικοί, οι Χιμαριώτες και οι Μεσολογγίτες ήταν οι επόμενοι που ξεσηκώθηκαν, ενώ σε πολλά χωριά του Αιγαίου οι Έλληνες αντικαθιστούσαν στα πλοία τους τις τουρκικές σημαίες με ρωσικές. Όμως ο ενθουσιασμός δεν κράτησε για πολύ, αφού η τουρκική αντεπίθεση δεν άρχισε να έρθει. Τούρκοι και Αλβανοί άρχισαν να καταφθάνουν στην Πελοπόννησο και περνώντας ανενόχλητοι μέχρι τον Ισθμό, έφτασαν τελικά μέχρι την Τριπολιτσά. Στο μεταξύ, ο Θεόδωρος Ορλόφ, με την Κορώνη να μην έχει κατακτηθεί, άρχισε να διαπληκτίζεται με τους Έλληνες και να αλληλοκατηγορούνται για τη μεγάλη καθυστέρηση. Τελικά στις 29 Μαρτίου έγινε μάχη Οθωμανών και Αλβανών εναντίον Ελλήνων και Ρώσων, λίγο έξω από την Τρίπολη, στην οποία οι Οθωμανοί τριάμβευσαν. Οι Οθωμανοί με τους Αλβανούς, αφού έσφαξαν τους Έλληνες της πόλης, άρχισαν να σκορπίζουν τον δρόμο σε όλη την Πελοπόννησο. Οι χριστιανοί κάτοικοι των Πατρών, της Βοστίτσας, σημερινού Αιγείου, των Καλαβρίτων, της Γορτινίας και ολόκληρης της Ηλίας έπεσαν θύματα μιας ανεξέλεγκτης σφαγής και πολλοί έτρεχαν να ξεφύγουν ανεβαίνοντας στα βουνά.
Αφού οι Οθωμανοί ανακατέλαβαν ολόκληρη τη βόρεια και κεντρική Πελοπόννησο, οι Ρώσοι προσπάθησαν να κερδίσουν το χαμένο έδαφος πολιορκώντας τον Ναβαρίνο, το οποίο και κατέλαβαν μετά από μόλις 6 μέρες. Ο Αλέξιος Ορλόφ προσπάθησε να αναζωπυρώσει την επανάσταση, τερματίζοντας την πολιορκία της Κορώνης και πολιορκώντας τη γειτονική Μεθόνη. Οι Τουρκαλβανοί με μεγάλο στρατό πήγαν στη Μεσσηνία και αφού νίκησαν τους Μανιάτες στο Ριζόμυλο, έφτασαν στον κόλπο του Ναβαρίνου όπου βρισκόταν ο ρωσικός στόλος. Στο σημείο αυτό, οι Ρώσοι άφησαν χιλιάδες Έλληνες να πληγούν και να σφαγιαστούν από τους Οθωμανούς και με εντολή του Αλέξιου έφυγαν νικημένοι με πολλές απώλειες στις 17 Μαΐου. Μέχρι τις 20 Μαΐου, όλοι οι Ρώσοι είχαν εγκαταλείψει την Πελοπόννησο, αφήνοντας τους επαναστατημένους Έλληνες στο έλεος των Τουρκαλβανών. Ο Ελληνισμός για άλλη μια φορά πίστευε στα μεγάλα λόγια των δίθεν συμμάχων του και το πλήρωνε με ποτάμια αίματος. Πάντως οι Ρώσοι, πριν καταφέρουν να επιστρέψουν στη χώρα τους, με τη συνθήκη ειρήνης Κιουτσούκ-Καϊνατζή, νίκησαν τους Τούρκους στην ναυμαχία του Τσεσμέ, καταφέρνοντας ένα από τα μεγαλύτερα πλήγματα για τον Οθωμανικό στόλο. Αυτό όμως δεν άλλαξε σε τίποτα τη μοίρα των Ελλήνων. Οι Οθωμανοί αποφάσισαν τη γενική σφαγή των Ελλήνων, όμως τελικά πήραν πίσω την απόφαση λόγω της επιμονής του αρχινάβαρχου Χασάν Τζεζαϊρλί, ο οποίος τους θύμισε ότι οι φόροι που πλήρωναν οι ραγιάδες ήταν πολύτιμοι για την αυτοκρατορία. Μπορεί τότε να μην σφαγιάστηκαν οι Έλληνες από τους Οθωμανούς, όμως αφέθηκαν στο έλεος των Αλβανών, οι οποίοι σκόρπισαν τον δρόμο και ερήμωσαν πολλές πόλεις και χωριά στην Πελοπόννησο. Πολλοί Έλληνες κατέληξαν δούλοι, ακόμη και στην Αφρική. Ο Κωνσταντίνος Σάθας αναφέρει χαρακτηριστικά ότι η αλβανική Πανόλη είχε αφανίσει τα πάντα και η Πελοπόννησος είχε απογυμνωθεί από κατοίκους. Το 1779, ο Σουλτάνος, ενοχλημένος από τη βαρβαρότητα και τις υπερβολικές απαιτήσεις των Αλβανών που δεν υπάκουαν πλέον στις εντολές του, έστειλε τον Οθωμανικό στρατό εναντίον τους με εντολή να τους εξοντώσει. Μετά από μάχη τον Ιούλιο του ίδιου χρόνου, οι Αλβανοί κατεσφάγισαν στην Τριπολιτσά και ο Οθωμανός Πασάς Χασάν Τζεζαϊρλί διέταξε να αναγερθεί μπροστά από την ανατολική πλευρά της Τριπολιτσάς, πυραμής εκ 4.000 κεφαλών προσκεκολλημένων διάμου και ασβέστου, με επιγραφή που απειλούσε με θάνατο αυτόν που θα τολμούσε να την κρεμίσει. Ο Χασάν, αφού εξόντωσε τους Αλβανούς σε όλη την Πελοπόννησο, στη συνέχεια στράφηκε εναντίον των Ελλήνων και επέβαλε τον τριπλασιασμό καταβολής του ετήσιου φόρου των Μπανιατών, ενώ εξόντωσε και τους κλέφτες της περιοχής, μεταξύ αυτών και τον Κωνσταντίνο Κολοκοτρώνη, πατέρα του εθνικού μας ήρωα Θεόδωρου. Έτσι πλήρωσε ο ελληνισμός τα ορλοφικά. Έτσι πλήρωσαν οι Έλληνες την εμπιστοσύνη που έδειξαν για ακόμη μια φορά στη βοήθεια των ξένων για τη ελευθεριά τους. Δεν το γνώριζαν, όμως παρά τις κακουχίες και την τρομοκρατία, η ελευθερία κοντοζήγωνε. Είμαστε περίπου 30 χρόνια πριν από το ξέσπασμα της Επαναστάσεως. Στο τελευταίο βίντεο της σειράς, για την ιστορία της Σοκρατίας, θα μιλήσουμε για το τι συνέβη σε αυτά τα 30 χρόνια. Και δεν ήταν και λίγα. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ μπορείτε να δείτε και την ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr.